Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τον εξοπλισμό που έχω πάντα στο πορτμπαγκάζ του αυτοκινήτου και σε περίπτωση που πάω για εξορμήσεις μεγάλες ή μικρές και σε καθημερινή βάση τι κουβαλάω μαζί μου. Σίγουρα θα υπάρχει και κάτι άλλο που θα χρειαστεί, γι' αυτό όποιος θέλει μπορεί να γράψει στα σχόλια. Εγώ έχω φροντίσει να έχω πάντα μαζί μου τα απαραίτητα και ίσως και τα πιο οικονομικά από θέμα εργάτη κυρίως. Το μεγάλο κουτί έρχεται μαζί μου σε εξορμήσεις συνήθως, που είναι το μέρος με λάσπες που έχει δυσκολία, που θα βγω εκτός δρόμου τέλος πάντων. Βασικό τσεκούρι, ένα καλής ποιότητας τσεκουράκι με πλαστική λαβή, πολύ γερό. Μετά πριονάκι ηλεκτρικό, σε περίπτωση που πέσει δέντρο και βρεθούμε να αφήσει κλείσει ο δρόμο, με αυτό το εργαλείο μπορείς να ξεμπλοκάρεις. Θα βάλω πάλι γιατί είναι γεμάτο λάδι. Ένα απλό φωτιστικό, το κρεμάσου που θέλεις να βλέπεις τη νύχτα. Αυτό είναι το λάδι του για την αλυσίδα του, το έχω εδώ μέσα, γιατί δεν είναι αυτολιπενόμενο, πρέπει να το λαδώνεις. Ένα ζευγάρι γάντια, δεύτερο ζευγάρι γάντια, άλλο ένα πριονάκι χειρός για κάνα κλαδί να περάσουμε από οπουδήποτε. Ένα σκερπανάκι. Αυτό είναι γύφτη για τα πράγματα για τις αποσκευές. Εδώ έχω προβολάκι, το οποίο συνδέεται στον αναπτήρα του αυτοκινήτου με μαγνητική βάση, η οποία μας χρειάζεται τη νύχτα, έτσι, άμα γίνει κάτι είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Το βάζεις όπου θες πάνω στα μάξι, κολλάει, έχει μαγνήτη δυνατό και δεν φεύγει με τίποτα. Πολύ καλό, πολύ χρήσιμο και πολύ οικονομικό. Μια πενσούλα, ένα κατσαβίδι, ένα σκηνάκι απλό, πολύ απαραίτητο, γαλότσα, γιατί αν κολλήσεις τη λάσπη κάνεις τα μάξι πολύ χάλια. Και τέλος, ίσως το πιο χρήσιμο και καλό εργαλείο, εργάτης, χειροκίνητος εργάτης, ο οποίος είναι για 2 τόνους. Αυτό ίσως το δείξουμε σε άλλο βίντεο και κάνουμε μια δοκιμή πώς ξεκολλάει το αυτοκίνητο. Και κάτι ακόμα, αυτό είναι φτιάρι μεγάλο οικοδομής παλιό, είναι πατέντα φτιαγμένο, κομμένο, και εδώ έχει μπει χερουλάκι για το χιόνι, για λάσπη, για οτιδήποτε. Πολύ δυνατό, πολύ καλό. Μέσα στο μικρό κουτάκι, το οποίο είναι άδειο, έχουμε όλα τα παρακάτω. Βασικά, αυτό το κουτί το κουβαλάω πάντοτε μαζί μου, όπου και αν πηγαίνω, και έχει όλα αυτά που βλέπετε εδώ. Το βασικότερο αυτό, ηλεκτρική τρόμπα που φουσκώνει τα λάστιχα, χρειάζεται πάντα στο βουνό. Πάμε μετά οι μάντες, 3, 4, 5 οι μάντες μικροί, οι μάντες για τράβηγμα μεγάλη, εδώ πιο πολλά μέτρα, και έχω και άλλους μέσα αλλά δεν τους έχω τώρα εδώ. Ένα απλό φτιαράκι για άμα κολλήσουμε στη λάσπη, το φωτάκι το οποίο είναι μαγνητικό και το βάζω στην πόρτα πίσω και βλέπω τη νύχτα.
φωσφορούχο γυλαίκο, 2 πιαστράκια για τους σημάντες αν χρειαστούν, ένα φαρμακείο απλό για τις πρώτες βοήθειες, πένσα μάλλον πολυεργαλείο με κατσαβιδάκια τα πάντα, απλά κατσαβίδια στα πρωτό ίσιο. Αυτό το χρησιμοποιώ για το κοτσαδόρο, να το βάζω, να το βγάζω. Πένσα μεγάλη, δυνατή, και ένας απλός αντάπτορας από μπαταρία αυτοκινήτου σε φύση για αναπτήρα. Αυτά όλα είπαμε τα κουβαλάω σε καθημερινή βάση μαζί μου. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο. Να είστε όλοι καλά. Επίσης κάτι που δεν ανέφερα, γιατί δεν το έχουμε στα κουτιά, είναι αυτό το σκοινί, το οποίο το κουβαλάω έξτρα, εκτός κουτιού δηλαδή, για ώρα ανάγκης, για οτιδήποτε.